Ωραία, λοιπόν. Αυτός είναι ο Φαφούτης. Τον ονόμασα έτσι επειδή μου θυμίζει τον Φαφούτη από το πώς να εκπαιδεύσετε το δράκο σας. Και ναι, γιατί είναι αγόρι. Και αυτό εδώ πέρα είναι αγόρι και το λένε Μίτσο. Κανονικά θα έπρεπε να το λένε Μίτσο. Εγώ θα τον λέω Chase. Απλά ο αδερφός μου τον ονόμασε Μίτσο. Τι είναι το καλό όνομα γιατί είναι Μίτσος. Δεν ξέρω. Δεν έχω ιδέα. Αμα. Γουτζι. Γεια σου Φαφούτη. Τώρα που το λέω Φαφούτη είναι λίγο περίεργο για μένα τώρα. Αλλά μ' άρεσε. Αμα. Ή μπορεί να το λέω Midnight. Midnight και Chase. Αυτοί εδώ είναι αδέρφια, brothers. Και for me it just Chase X Midnight or Toothless Φαφούτης, but not a sip. I mean for their friendship. They're so cute. They're brother friendship, I mean. You're so cute. You're so cute, it makes me angry. For real. Με κάνει να νευριάσω επειδή είσαι τόσο γλυκό. Καλά παιδιά, υπήρχαν και άλλες μεριές. Τι γλυκούλη. Που είχα βάλει τα γατιά, αλλά δεν μπορώ να τα ανεβάσω τώρα. Τέλος πάντων. Το γλυκούλι μας το γατί. Επίσης, Αριστοτέλη, αν το βλέπεις αυτό, πήρα καινούργια παπούτσια. Εννοώ παντόφλες. Τι κάνεις εσύ εδώ? Και εσύ τι κάνεις? Φαφούτη μου πλάκα. Toothless or Midnight θα το ονομάσω. Φαφούτη ή Midnight θα το ονομάσω. Θα τα ονομάσω. Νομίζω τώρα ξέρω τι θα κάνει. Νόμιζα ότι θα το έκανε. I have to present, έχω 2% τώρα, οπότε τώρα φεύγω. Αντίο γατάκια, τα λέμε σε 5-10 λεπτάκια. Bye bye. Κάτω να το δω αυτό, πρέπει να το ανεβάσω αυτό. Είναι πολύ γλυκούλη όταν το κάνει αυτό.